Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να σας ευχηθώ καλή επιτυχία στα καθήκοντά σας και καλή δύναμη. Θα ήθελα ένα θέμα έχω να θέσω, αλλά πριν θα ήθελα να θέσω κάτι στο Δημοτικό Συμβούλιο. Κοιτάξτε, επειδή άκουσα τον κύριο Βασιλείου Χαροπά να ψάχνει μια διαπιστωτική πράξη για να διαβαστεί στο Δημοτικό Συμβούλιο, θα ήθελα να τον ενημερώσω στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο, αν δεν την έχετε, θα τη φέρω εγώ να τη διαβάσω, να του κάνουμε το χατήρι να ακουστεί, αλλά θα τον ενημερώσω και πάλι ότι μπορούμε εμείς οι οποίοι δεν μπορούμε να λάβουμε μέρος σε συνεδριάσεις για το καζίνο και με άλλους τρόπους να κάνουμε γνωστές τις θέσεις μας. Μάλλον να μην πλατιάζω τις δικές μου θέσεις. Να υποστηρίζω τις απόψεις μου και βέβαια να κρίνω τις δικές τους. Εξάλλου από ό,τι είδα και στο τελευταίο του δελτίο τύπου, δεν ξέρω ποιος είναι ο γράφων τα δελτία τύπου του κύριου Βασιλείου, στην τελευταία ανακοίνωση προέτρεπε τον κύριο Δήμαρχο στο τέλος να ξεκινήσει τη μετατροπή. Θα ήθελα να τον ενημερώσω ότι πριν τη μετατροπή προηγείται ο διάλογος και να του δώσω και ευχές, άντε και πρωτοστάτης στην κίνηση αυτή, να προσέχει όμως μην τον διαγράψει ο συνδυασμός του. Πάμε λίγο σε ένα θεματάκι που αφορά τώρα την καθημερινότητα και σε συνέχεια με τον κύριο Καραπανάγο, που έθεσε κάποια θέματα καθημερινότητας. Επειδή και λόγω ημερών και λόγω πανδημίας, το Κέντρο Υγείας Λουτρακίου έχει αρκετή επισκεψιμότητα λόγω και τα rapid test που γίνονται εκεί, ειδικά από πολλά παιδιά που στέλνουν τα σχολεία, αλλά και γονείς, αλλά και βέβαια λειτουργεί και ως εμβολιαστικό κέντρο. Πραγματικά θα ήθελα να αναφερθώ σε κάποια προβλήματα τα οποία υπάρχουν. Επισκέφθηκα και εγώ το κέντρο υγείας με τα παιδιά μου και έχω για rapid test και έχω προσωπική εμπειρία σε κάποια από αυτά. Από πληροφορίες βέβαια που είχα, ένα κατεξοχήν ζήτημα που δεν ξέρω αν ο Δήμος μπορεί να λύσει ή να βοηθήσει, είναι ότι δεν υπάρχει θέρμανση εκεί πάνω, δεν υπάρχει πετρέλαιο. Παγώνουν εκεί πάνω και το ιατρικό προσωπικό και το νοσηλευτικό και το λοιπό προσωπικό, οι επισκέπτες που πάνε. Έχει πάρα πολύ καιρό να λειτουργήσει η θέρμανση και θα ήθελα να ρωτήσω πραγματικά, γιατί υπεύθυνη για το κέντρο υγείας είναι η έκτη ΙΠΕ που επιτεύει τα κέντρο υγείας. Τι κάνει γι' αυτό? Τις προάλλες πριν από 2-3 εβδομάδες, αν δεν απατώμε, είχε έρθει η αναπληρωτρία Υπουργός Υγείας στο νοσοκομείο της Κορίνθου και λειτουργούσαν όλα καλά, λειτουργούσαν όλα τέλεια. Καλό θα είναι να ρωτήσουν και τι γίνεται και με τα κέντρα υγείας. Γιατί όπως είπα, πάει αρκετός κόσμος, παγώνουν εκεί πάνω. Δεν με ενθυμώ βέβαια το προσωπικό του κέντρου υγείας, το οποίο πράγματι κάνει τιτάνες και υπεράνθρωπες προσπάθειες και ειδικά τώρα που έχει επιβαρημένο πρόγραμμα και λόγω COVID, αλλά και με τα rapid test, χώρια τα άλλα περιστατικά. Αυτό κύριε Δήμαρχε, θα πρέπει να το δείτε το θέμα και αν ο Δήμος δεν μπορεί να δώσει κάποια λύση είτε με δωρεά πετρελαίου είτε να πιέσετε την έκτη ΙΠΕ. Δεν έχουν, από ό,τι οι πληροφορίες μου είπαν, έχουν κάτι πανάρχες τηλεφωνικές συσκευές οι οποίες δεν λειτουργούν. Υπάρχουν 2 συσκευές, 3 που λειτουργούν. Οι άλλες που λειτουργούν. Τα καλώδια είναι χαλασμένα. Οι πινακίδες είναι, και εδώ μπορεί ο Δήμος να λύσει αυτά τα θεματάκια. Δηλαδή οι πινακίδες εκεί πάνω είναι παλιές, έχουν σκουριάσει. Το κτίριο θέλει επιδιορθώσεις, θέλει δουλειά, θέλει να εξοραϊστεί. Και βέβαια ο έξω, ο περιβάλλοντας χώρος. Πρέπει κύριε Αντιδήμαρχε του Πρασίνου να πάνε το τμήμα των Πιπουρών εκεί πάνω να κατεβάσουν λίγο το ύψος των δέντρων, είναι επικίνδυνα, υπάρχουν ψηλά δέντρα, να κλαδέψουν, να γίνει ένα ωραίο περιβάλλον, να τοποθετήσουν καλαθάκια, δεν υπάρχουν, είναι σπασμένα, κάποια παγκάκια και τελικά να βάψετε το κτίριο. Και
Θέλω να πω και κάτι άλλο και αυτό ας το ψάξει και ο κύριος Σακελαρίου. Μου είπαν ότι είχαν και κάποια φύλαξη εκεί πάνω, η οποία είχε ξεκινήσει γύρω στις 15 Δεκεμβρίου. Δεν ξέρω από πού προήρθε αυτή η φύλαξη, όμως αυτοί κάθισαν λίγο καιρό και μετά έφυγαν. Δεν έκλεισαν ούτε καν 2 μήνες. Είναι απαραίτητη η φύλαξη εκεί πάνω και ειδικά τώρα που είναι εμβολιαστικό κέντρο και ειδικά το βράδυ που έχουν βάρδιες. Θεωρώ ότι ο Δήμος θα πρέπει αύριο κιόλας να ανατρέξει και να δει τα προβλήματα που υπάρχουν στο κέντρο υγείας και αυτά τα οποία δεν άπτονται της αρμοδιότητάς της να τα προωθήσουμε. Αν δεν το έχει κάνει η διευθύντρια του κέντρου υγείας, εμείς οι ίδιοι συνέκτη υπέ. Σας ευχαριστώ πολύ.